Ο μήνας Μάιος είναι αφιερωμένος στην πρόληψη καρκίνου του δέρματος και το μότο μας είναι «Αγαπάμε το δέρμα μας, προστατευόμαστε από τον ήλιο». Ο Όμιλος Εθελοντών κατά του καρκίνου Αγκαλιάζω για 4η συνεχή χρονιά συνεχίζει τη δράση του σε ακριτικά και μακρινά νησιά με εξέταση των σπήλων των κατοίκων. Πρόκειται για μια προληπτική εξέταση η οποία γίνεται κάθε χρόνο σε νησιά που δεν έχουν πρόσβαση σε δερματολογική περίθαλψη και στέφεται πάντα με ιδιαίτερη επιτυχία. Μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού ασχολείται είτε με αγροτικές εργασίες ή με την αλληλεία. Είναι επομένως στους πληθυσμούς που έχουν μεγάλο κίνδυνο να εμφανίσουν κάποια στιγμή στη ζωή τους καρκίνο του δέρματος. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε θερμά τους δημόσιους φορείς, τις επιστημονικές εταιρείες και τη χορηγό εταιρεία μας, La Roche-Posay, για τη βοήθειά τους και τη στήριξη σε όλες τις δράσεις μας.